Στενοχωριέμαι, ξέρεις, μα χάνουν την ποσότητα. Για άπλωστα τώρα, μιλώνω τα γερία, άπλωστα καλά εκεί. Μητράς τα Στο μητράω λέει. τσουμπούκες, τα μητράς και τσουκουλιές. Το κουζουλού το μάτι δεν χορταίνει και η κοιλιά του δεν το παίρνει. Πάλι με ρίξω τη συμπειρά. Δύο, τέσσερα, έξι. Να μην σώσει. Κι εγώ γιατί σημαίνει. Γεια και χαρά, καλή μας φίλη. Γεια σας και από μένα. Γεια σας και από μένα. Είμαστε η αδερφή Μαλιόρα. Ο Γιώργος ο Μαλιόρας και Ο Ανδρέας ο Μαλιόρας. Αυτοί οι δύο είναι. Μαλιουρέι. ο Μαλιορέη. Μην με μπερδεύετε. Λοιπόν, σχεδιάσαμε και κατασκευάζουμε τις ψισταριές άμπρικιο. Κάτσε, του Γιώργου δεν του συστήσει. Θα πω τώρα για τον Γιώργο, που να μην τον μπερδεύετε με εμάς. Είναι άλλο σχέδιο αυτός. Είναι σεφ, συγγραφέας βιβλίων γαστρονομίας, εξαιρετικός φίλος και συνεργάτης του καναλιού. Χάρηκα πάρα πολύ. Μην πείτε τίποτα για την ποσότητα, γιατί εγώ τα πήρα. Εγώ άλλο βλέπω. Είναι. Όχι, Είναι 1,5 κιλό από 500 γραμμάρια. Όχι είναι. μισό λεπτό δεν είναι. Είναι 3, 6, 10. Τις μέτρησες 10. εγώ. Ωραία. Αυτό δεν το μέτρησα. Μισό λεπτό. 3 εσύ, 3 ο αδερφός σου και το τελευταίο πάει του νοικοκύρη. Είδες. Εγώ αλλιώς τα έλεγα. Τι θα μοιράσω και την τελευταία. Όχι, για μένα την τελευταία. Καλά, τα μέτρησες. Θα είχε μετρήσει την τελευταία. Τι έχουμε πάρει. Στο δευτερόλεπτο, άστα. Λοιπόν, θα σας δείξουμε μια εξαιρετική συνταγή για. Δεν πας να φτιάξεις τίποτα λίγο, γιατί δεν έχει πολλά. Αν δεν έχει πολλά. Δεν έχει πολλά. Πάγει τα μυζιδάκια. Άντε, μπράβο. Πήγαινε με σεδάκι γιατί θα το διαρρέσω για το 2. Δεν μου λέει. Τι άλλη μια μέρα τον αφήσουμε νηστικό. Καλά. Φοβάμαι δεν έρθει εκφορά. Λοιπόν, Έχει εξάρτηση με βάση. σήμερα θα σας δείξουμε κάτι ιδιαίτερο ξανά. Βέβαια, μιλάμε για μπριζολάκια τα οποία είναι λεπτή κοπή, ξεκοκαλισμένα. Είναι από τα πρώτα πλευρά μετά το λαιμό, κομμένα. Δεν έχουμε πολλά μπαχαρικά, αλλά έχουμε δύο νέα υλικά που θα σας πούμε, για αυτά θα σας πει ο Γιώργος, δηλαδή θα σας εξηγήσει. Εμείς έχουμε δοκιμάσει πολλές φορές, εγώ δηλαδή και ο Ανδρέας, θα δώσει κάτι ιδιαίτερο. Θα πούμε μετά για αυτά τα δύο υλικά. Πάμε τώρα για 1,5 κιλό, θα βάλουμε 2 γραμμάρια πιπέρι μαύρο, έτσι πιπεράκι λίγο για να ακούγεται. Δεν έχουμε πολλά μπαχαρικά. Δεν έχουμε πολλά μπαχαρικά, οπότε να δώσουμε λίγο ένταση. Επειδή είναι 1,5 κιλό, βρήκα, τα ζυγίσουμε πάνω που 500 γραμμάρια. Ακόμα το μυαλό του γίνεται. Λοιπόν, χτυπήστε καλά. Θέλουμε να γίνει σκόνη το πιπέρι, σε αυτή την περίπτωση. Είπαμε προτιμούμε ό,τι μπαχαρικό είναι σε κόκκους να το χρησιμοποιούμε στην αρχική του μορφή για να έχουμε όλο το άρωμα. Σπαλεσμένα όσο μπορούμε. Λοιπόν, καλό θαλασσινό αλάτι, λίγο αλάτι, 10 γραμμάρια ανά κιλό, δηλαδή 15 για εδώ. Ας ρίξουμε και τη θρούμπη, η οποία είναι μια μισή κουταλιά του γλυκού, ή αλλιώς 1 γραμμάριο γεμάτο. Αυτά πάλι θα τα χτυπήσουμε εδώ, θέλουμε και τη θρούμπη να βγάλει τα αρώματά βγάλει τα αρώματά του στο αλάτι και θα δείτε τον λόγο που θέλουμε να βγάλει το αρώμα της στο αλάτι. Και πάπρικα γλυκιά, 3 γραμμάρια. Αυτά τώρα, τα μπαχαρικά που έχω χτυπήσει εδώ, θα τα ρίξω σε 150 γραμμάρια νερό. Θέλουμε 100 γραμμάρια ή 100 ml νερό για κάθε κιλό κρέας. Θα μου σου φύγει κανένα γραμμάριο. Γιατί τέτοια είμαστε. Στενοχωριέμαι, ξέρεις, μα χάνουν την ποσότητα. Έχει λίγο κόμμα. Αυτά τώρα θα τα ανακατέψουμε καλά εδώ, κυρίως για να λιώσει το αλάτι. Και θα προσθέσουμε 5 γραμμάρια corn flour. Περίπου 3 γραμμάρια στο κιλό. Και 5 γραμμάρια ορό γάλακτος, δηλαδή πρωτεΐνη γάλακτος, καθαρή. Και θα μας πει ο Γιώργος το γιατί. Εμείς έχουμε δοκιμάσει, ξέρουμε τα αποτελέσματα, εγώ δηλαδή και ο Ανδρέας. Τώρα τα μπαχαρικά που ρίξαμε στο νερό, πρώτον με την ανάδευση που θα κάνουμε, θα εισχωρήσουν τα αρώματα ακόμα πιο βαθιά στο κρέας μας. Στο τέλος, αυτό που μένει απ' έξω, το corn flour και ο ορός του γάλακτος έχει την ιδιότητα, δίνει μια πολύ ωραία γλυκάδα και δένει και τα υπόλοιπα μπαχαρικά, είτε λίγα έχουμε είτε πολλά. Και συγχρόνως μαζί με το corn flour δημιουργεί ένα φιλμ εξωτερικά στο κρέας και όταν το ψήνουμε την μπριζολίτσα μας ή οτιδήποτε άλλο κρέας παραμένει εσωτερικά ζουμερό. Διαπιστωμένο, βλέπετε εδώ έχουμε πάρει και κιλά.
Αφού λιώσουν καλά όλα τα υλικά, κυρίως το αλάτι και οι σκόνες που βάλαμε, δηλαδή το corn flour και το ροζ γάλακτος, τότε θα τα προσθέσουμε και θα... Ναι, δώσ' μου ένα λεπτάκι ακόμα να λιώσει το αλάτι, γιατί ξέρω ότι αργεί να λιώσει. Κάναμε ένα ωραίο ζουμάκι. Και θα κάνουμε υγρή καρύγευση. Λοιπόν, πάμε. Έτσι. Σε όλο. Κάντε καλό μασάζ Μασαζάκι. μέχρι να απορροφηθούν όλα τα υγρά. Θα δείτε ότι πολύ γρήγορα δεν θα αρκέσει πάρα πολύ να γίνει αυτό. Ας είναι αρκετά τα υγρά. Το κρέας θα απορροφήσει τα υγρά και όλα τα αρώματα. Θα πάρει και εσωτερικά υγρασία και έτσι θα βγει πιο ζουμερό το μπριζολάκι μας. Ακόμα και ας είναι λεπτή η κοπή του. Θα ψήσουμε σε δυνατή φωτιά. Με πολλά γυρίσματα. Έτσι. Και εδώ θα βάλουμε εξαιρετικό παρθένο ελαιόλαδο ομοσπονδίας, γιατί εδώ δεν έχουμε ιδιαίτερα αρωματικά και δεν έχουμε και πολλά μπαχαρικά όπως συνήθως χρησιμοποιούμε, γιατί θέλουμε τώρα την γεύση που θα μας δώσει το ελαιόλαδο, εξαιρετικό παρθένο ελαιόλαδο. Έχει μια ιδιαίτερη γλύκα το συγκεκριμένο. Έτσι. Διαφορετικά, αν είχαμε περισσότερα μπαχαρικά που από εκεί θα παίρναμε κυρίως τα αρώματα, θα χρησιμοποιούσαμε ομοσπονδίας ή λιέλαιο, όπως κάνουμε συνήθως. Που θέλουμε πιο ουδέτερη γεύση. Έτσι, για να αναδείξουμε το μείγμα των μπαχαρικών που θα χρησιμοποιήσουμε. Τώρα θα πάρουμε τη γλυκάδα που έχει το συγκεκριμένο ελαιόλαδο. Τώρα όπως βλέπετε σχεδόν τα περισσότερα υγρά έχουν απορροφηθεί. Θέλουν λίγο το χρόνο τους. Θα τα απλώσουμε και μέσα στο ταψάκι. Θα πάμε και σιγά σιγά. Έτσι, θα τα αφήσουμε και κάνα 2 ώρο να παραμείνουν εδώ εκτός ψυγείου. Αν θέλετε για περισσότερη ώρα να μαριναριστούν, εντός ψυγείου από την αρχή όμως. Μπορούμε να τα μαρινάρουμε και από την προηγούμενη μέρα και να τα αφήσουμε στο ψυγείο όλη νύχτα. Ή να τα μαρινάρουμε νωρίς το πρωί, να τα αφήσουμε στο ψυγείο μας και να ψήσουμε το μεσημεράκι που περιμένουμε την παρέα μας. Γιατί αν έχετε έτσι πολύ βιαστικού σαν το φίλο μου τον Ανδρέα που δεν μπορεί να περιμένει, να τα έχετε έτοιμα μαριναρισμένα. Βλέπετε, έχουν φύγει όλα τα υγρά από τους σκεύους. Πόσο εύκολα και πάρα πολύ γρήγορα, σε αυτό βοηθάει το αλάτι. Έτσι. Γιατί το αλάτι όταν εισχωρεί εσωτερικά δυναμώνει και τις πρωτεΐνες του κρέατος και μπορούν και συγκρατούν τα υγρά εσωτερικά. Και με τις δύο ουσίες που βάλαμε, corn flour και το ρο γάλακτος, αυτά θα μείνουν απ' έξω όπως είπαμε και θα συγκρατηθούν τα υγρά στο εσωτερικό. Όσο το ψήνουν. Έτσι. Το corn flour και ο ροζ γάλακτος αρχίζει και λειτουργεί στο ψήσιμο μετά τους 50 βαθμούς 55 θερμοκρασίας που αναπτύσσεται στο κρέας. Και έτσι δεν έχουμε απώλεια υγρών. Σας δίνουμε πληροφορίες καθαρά επαγγελματικές. Γιατί ας πούμε εγώ είμαι επαγγελματίας του καρικευμάτων. Εμείς είμαστε της μάσας και του ψησίματος, οπότε της μάσας εμείς συνυπογράφουμε από κάτω. Αλλιώς δεν περνάει τίποτα. με μάστερ μασαμπούκα το φίλο μου τον Αντρέα. Πάλι του κατηγορήσα. Καλά. Για άπλωστα τώρα, μην λερώνουν τα γερία, άπλωστα καλά εκεί, να τα αφήσουμε στην άκρη, να πάμε για τα τσιπουράκια. Λοιπόν, θα αφήνουμε εδώ όμορφα μέχρι που να πιούμε τα τσιπουράκια μας, να ανάψουμε τη φωτιά, να ψήσουμε αυτά τα πολύ όμορφα και νόστιμα μπριζολάκια. Πάμε, περιμένει ο άλλος. Πάμε. Φτάνει. Λοιπόν, αυτό φέρει το από εδώ, γιατί πολύ δουλειά που βάλατε, να το έχω υπό έλεγχο. Θα μας το μετράω, μετράς τους γουλιάς τώρα. Μετράς τα Θα σου το μετράω, λέει. τσουμπουκές, θα μετράς και τους γουλιές. Έβαλε μεγάλο μπουκάλι γιατί δεν είχα Ναι, άλλο, αλλά ξέρω, έβαλε ναι. μικρά ποτηράκια. Ναι, ξέρω. Τι ξέρεις. Άντε, γεια μας. Γεια μας. Στην υγεία σας, παιδιά. Γεια σας παιδιά. Γεια σας παιδιά. Είναι αυτό που λέμε, θα φάμε με χρυσά κουτάλια. Γεια. Ομοσπονδίας, μελιτζάνα ραγού, εξαιρετική. Έπρεπε να φέρεις και λίγη φέτα να βάλουμε από πάνω. Αλλά να ξέρετε ότι του πάει πάρα πολύ η φετούλα εδώ τριμμένη από πάνω, βάλω κι άλλο. Άρα βάλει και στην κουβέντα τώρα. Να κάνετε. Μαλώνεις. Μας κάνεις έλεγχο στο τσίπουρο. Τι πώς το θα έβαλες εδώ πιούμε. μπροστά, μην μπορούμε να φάμε. Το θέλω. Γιατί το πώς τον έχω. Καλά το έβαλες εδώ Καλά το έβαλες. για να μην μπορείς να έχεις πρόσβαση εδώ πέρα. Πάει εδώ τη ρέγγα σου. Και θα φάω. Θέλω γαϊγάει λοιπόν. Εντάξει, ήταν 2 ώρες. Ορίστε. Πάρε και ψωμάκι. Πάρει και ψωμάκι καλά. Είναι σε διατροφή αυτό. Το ψωμάκι πάει εδώ. Άμα έχεις τέτοια μελιτζάνα, τι να σου κάνει μια φέτα ψωμί. Ένα καρβέλι ψωμί θέλει να φας. Δεν θέλω να τη φάμε όλοι, γιατί τη θέλω και για μετά.
Για τα μπριζουλάκια. Μα τι έσχε μετά, πάρτε να πω. Άμα θα πεσέψει. Τέλειο, παιδιά. Και η μελετήτσα που έχει φτιάξει εδώ με τις πατάτες. Να, Και με και το πατάτες. λουκάνικο. έχει πατάτες. Έτσι παίρνεις καμπάρι. Πατάτα πάρε, όχι λουκάνικο. Όχι, πολλά τα πράγματα. Πάντα να ανταμώνουμε. Πάντα να περνάμε καλά, Πάντα τέτοια. εμείς και όλος ο κόσμος. Η παρέα μετράει. Έτσι ακριβώς. Η φτώχεια θέλει καλοπέραση. Και φτιάξτε παραπάνω. Γιατί αν δεν περισσέψει, δεν φτάνει. Οι σύντεκτοι μας στην Κρήτη πάντως λένε του κουζουλού το μάτι δεν χορταίνει και η κοιλιά του δεν το παίρνει. Μια. Άρα βάλει τη μέρα μου. Πίνει μια μου. Όχι, το Πάρε ψάρι το με έβαλε. τσιπουράκι. Τόσο έχουμε. Κοίτα, Πάμε, πάει το μισό. μένω με έβαλες του κάτω πάλι. Οικονομία κάνει. Ωραία. Ωραία, δεν πες τίποτα. Λοιπόν, ξεκινάμε με δυνατή φωτιά το ψήσιμο. Είναι λεπτή η κοπή και πολλά γυρίσματα. Με το που θα τις έχουμε τοποθετήσει όλες απάνω, τόσες που είναι, ξεκινάμε και το γύρισμα από την πρώτη. Έτσι έχει αλλάξει χρώμα. Δεν φοβάται τη φωτιά η λεπτή κοπή και ειδικά όταν έχει λάδι και τόσο πολλά υγρά που προσθέσαμε στις μπριζολίτσες μας. Κάνουμε ένα γύρισμα ακόμα. Τώρα νομίζω είμαστε στο τρίτο γύρισμα. Δεν σας δείξαμε όλα τα γυρίσματα. Όπως έχουμε πει, ψήνουμε σε πάρα πολύ δυνατή φωτιά. Και τώρα είμαστε στα τελευταία γυρίσματα. Κάνα δυο ακόμα, να πάρει λίγο χρώμα. Γιατί εσωτερική θερμοκρασία έχουμε, γιατί είναι λεπτή η κοπή. Βέβαια δεν έχει και νόημα τώρα εδώ να χρησιμοποιήσουμε θερμόμετρο, γιατί όπως είπαμε είναι πολύ λεπτή η κοπή και είναι δύσκολο να μετρήσουμε θερμοκρασία, αλλά δεν χρειάζεται. Εδώ θα πάμε με το χρώμα το εξωτερικό. Προσοχή μόνο, επειδή είναι λεπτή η κοπή, μην τα στεγνώσουμε τελείως. Βέβαια με την τεχνική που εφαρμόσαμε, λίγο δύσκολο να στεγνώσουν. Τελευταίο γύρισμα, παιδιά, αυτό είναι το χρώμα που θέλουμε, χρυσοκίτρινο. Εδώ. Αυτό. Μόλις το χρώμα γίνει το ίδιο και από την άλλη πλευρά, τα βγάζουμε. Έτσι μπράβο, να είσαι καλό παιδί, σε ξένα σπίτια δεν ορμάμε. Τα άφησε και κρύωσαν. Μπορείς να πεις. Όχι, μένους. Να μετρήσω. Όχι, εντάξει είναι, μην μετράς. Μην μετράς σου λέω. Είμαι το μέτρο, είμαι το ζύγι θα τα φάμε. Δεν πήραξα εγώ τίποτα. Να πάρω εγώ αυτό εδώ πέρα. Όχι, Χειρότερος από πέναγη. Τώρα κρύωσαν, δεν έχω το ελεύθερο. Θέλουν αλατάκι. Αν θυμάστε στην αρχή βάλαμε λίγο, 10 γραμμάρια ανά κιλό. έτσι λίγο. Θα τον νοστιμήσουμε. Έτσι μπράβο. Για κάτσετε. Ακόμα να μην πάρω. Έτσι είναι χειρότερος από τον τρέμμα. Είναι κολλητικό. Ξέρεις γιατί. Έβαλε το μάτι του καλύτερο κομμάτι και είναι από μένα εδώ. Α, Το θα προλάβει. Πάει να το προλάβει. Αντί για Αντί πάρ' το να με βιάζει. που είναι ξυνάει. Αυτό θέλω. Γι' αυτό. Άιντε, χαλάει. Εμένα δεν Πάρε και σου πειράζει. δεν με πολύ αρέσουν τα ξηροψημένα. Αυτό θεωρώ ότι είναι το καλύτερο. Να το. Λοιπόν, Απίστευτα ζουμερό κομμάτι και μαλακό. παρόλο που ήταν λεπτή κοπή με Και δυνατή φωτιά. και πολύ δυνατή φωτιά, όπως το κάναμε, παραμείναν πολύ ζουμερές. Και νόστιμες. Χωρίς πολλά μπαχαρικά, Τέλειο. Σωστό αλάτισμα. στο αλάτισμα, νοστίμησε μέχρι μέσα το κρέας μας και βγήκαν πολύ ωραία απολαυστικά μπριζολάκια. Μάλιστα αυτό εδώ πέρα. Μου φαίνεται σαν διαφορετικό. Σου ήρθε κάπως αλλιώς, Θα δοκιμάσω λίγο από όλα να δω. Πάλι με ρίξω τη συμπειρά. Να δείτε και ποτήρια είναι. Ίδια, Ναι, το έχουμε βλέπω. βάλει λιγότερο στο δικό μας. Αν βλέπεις λίγο να πούμε ψήθηκα έξω. Γεια μας. Να τα ψήσω. Συνεχιά σας παιδιά. Συγγνώμη παιδιά. Καλά ψησίματα. Πάντα να Καλή περνάτε παρέα. καλά. Βγαίνετε έτοιμοι. Πολύ νόστιμο. Πάρα πολύ νόστιμο. Τέλειο. Δοκιμάστε με corn flour και με ορό γάλακτος. Και δοκιμάστε και τα ίδια δίπλα χωρίς. Τα καταλάβετε. Για να καταλάβετε τη διαφορά. Και δοκιμάστηκε και με μελιτζάνα αραγό Ομοσπονδίας.
Άλλη γεύση. Καλά είναι και τα κουψίδια όμως. Εξαιρετικά νόστιμα μπριζολάκια. Να με έβαλε την πύρα, δεν είναι πιο από αυτό. Ότι... Να σκόσω το ποτήρι στο βάντε μπορώ. Άμα θες, ή θα τρώσει ή θα πίνεις. Ένα από τα δύο διαλέγεις. Αυτό πάμε με πακέτο. Δεν πάνε πακέτο. Μπας. Μετά από τόσα σίγουρα πόσο πήρα πριν. Σας ευχόμαστε καλά ψησίματα. Καλή παρέα. Βγάζουμε για να κλείσω. Πρώτον για να βάλω κι άλλη μπύρα. Και δεύτερον για να αφοσιωθούμε εδώ επί το έργο. Καλά Γεια σας. ψησίματα. Με Και να καλή μας παρέα. βλέπετε κάθε Πέμπτη. Γιατί είμαστε το και βασιμά. όμορφοι, Α. είμαστε και νόστιμοι. Έτσι. Έτσι. Πάμε να κάνουμε το πόμισο.